Αφεντικό, είδες το νέο βίντεο του 2J? Όχι καλέ, γιατί να το δω? Γιατί βρίζει πάρα πολύ και λέει κάτι μυκίες. Α, ναι, δεν το είδα, πάω να το δω. Κάσε. Λοιπόν, το κάνω unbox και σας λέω τι είναι. Πλαστικά ρε μαλάκα. Δεν ενδιαφέρονται για το περιβάλλον οι Ιαπωνές. Πλάκα κάνω. Ας πεθάνουν όλες οι χελώνες. Switch παρακαλώ. Αρχικά έχει μεγαλύτερη οθόνη. Το παλιό Switch ήταν 6,2 ίντσες. Αυτό είναι 7,9 ίντσες. Άρα αυτή τη στιγμή έχω δύο πράγματα που είναι σχεδόν 8 ίντσες. Του 1J είναι 3 ίντσες. Προχώρα. Του 2J είναι 2 ίντσες. Προχώρα. Ωραία. Και τι ζητάς τώρα από μένα? Ξέρεις τώρα, σαν κλασικό YouTube που είμαστε, να το ρίξουμε copyright. Πω! Τέλεια ιδέα! Για να προστατεύσουμε τα παιδιά!